Η Open Health Alliance, προλαβαίνοντας τις εξελίξεις στον χώρο της υγείας, δημιούργησε το Health Key. Το Health Key είναι το νέο ολοκληρωμένο σύστημα ψηφιακής υγείας που συνδυάζει την υγεία και την τεχνολογία και αναπτύχθηκε αποκλειστικά από την Open Health Alliance για το γιατρό και τους ασθενείς του. Η φιλοσοφία του Health Key συνοψίζεται στη φράση «Η πρόληψη είναι το κλειδί του ασθενή για την υγεία του». Το σύστημα Health Key δίνει αξία και διαφοροποιεί ουσιαστικά το ιατρείο μας. Ο πλήρης ηλεκτρονικός φάκελος και τα online εργαλεία που έχουμε επικοινωνίας με ασθενείς και γιατρούς συναδέλφους δίνει μια άλλη δυναμική και άλλη δυνατότητα στο ιατρείο μας. Με την εφαρμογή του συστήματος Health Key στο ιατρείο μας, ουσιαστικά αναβαθμίζουμε την επικοινωνία με τους ασθενείς και βελτιώνουμε την παροχή υπηρεσιών. Αυτό οδηγεί σε μια πραγματική αναβάθμιση του ιατρείου. Η προσέλευση νέων ασθενών που θα προέλθει από τις συμφωνίες που έχει συνάψει η Open Health Alliance με ομίλους όπως όμιλοι ασθενών, αθλητικοί όμιλοι, εμπορικά επιμελητήρια, ασφαλιστικοί οργανισμοί, ιδιωτικοί και κρατικοί, σίγουρα θα αυξήσει το επιστημονικό έργο των ιατρείων μας. Η ηλεκτρονική παραπομπή, το e-referral, είναι βασικό εργαλείο του δικτύου Health Key, κάτι που οδηγεί στο ιατρείο μας νέους ασθενείς που έχουν παραπεμφθεί από γιατρούς του δικτύου. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα την καλύτερη επιστημονική αντιμετώπιση ασθενών με σύνθετα προβλήματα. Το δίκτυο Health Key δημιουργεί βάση και προοπτική για συνεργασία των ιατρίων με δημόσιους οργανισμούς, ασφαλιστικές εταιρείες, φαρμακευτικές εταιρείες, αλλά και τουριστικούς διεθνείς οργανισμούς. Γεια σας! Το δίκτυο Health Key δημιουργεί προοπτική για επιστημονική συνεργασία με φαρμακευτικές εταιρείες και φορείς ασθενών. Χρησιμοποιώντας το Health Key, αναπτύσσεται μία ζεύξη μεταξύ των ασθενών και των ιατρών. Γεφυρώνει την καινοτομία με την πρόληψη και προσφέρει εξετάσεις και νέες πρωτοποριακές θεραπείες για τα ελληνικά δεδομένα. Επιπλέον, προσφέρει ολοκληρωμένη ανάπτυξη φροντίδας υπηρεσιών υγείας στο σπίτι υπό την αιγίδα της Open Health Alliance. Σκοπός μας είναι η καλύτερη παροχή υγείας από τους ιατρούς του δικτύου μας προς τους ασθενείς μας για την αρτιότερη ιατρική τους κάλυψη. Το σύστημα Health Key είναι μια συνδρομητική υπηρεσία υγείας. Προσφέρεται δωρεάν από το γιατρό στον ασθενή σε μια τυπική του επίσκεψη. Είναι ο ηλεκτρονικός φάκελος του ασθενούς που εκεί φυλάσσονται με ασφάλεια όλα τα ιατρικά του δεδομένα. Ο ασθενής μπορεί να λαμβάνει άμεσα τις εξετάσεις που έχει κάνει στο γιατρό του και μπορεί αντίστοιχα να αποστέλει στο γιατρό του εξετάσεις που έχει κάνει σε άλλους γιατρούς. Το Health Key παρέχει εξατομικευμένες υπηρεσίες υγείας στον ασθενή, όπως το e-scheduling που μπορεί άμεσα και εύκολα να κλείσει το ραντεβού με τον γιατρό του και το e-learning μέσω του οποίου μπορεί να λαμβάνει υπηρεσίες και ιατρικά δεδομένα που τον ενδιαφέρουν. Μου προσφέρει λύσεις για την ανάπτυξη του ιατρείου μου, κυρίως εξυγχρονίζοντάς με. Γίνομαι μέλος ισχυρού δικτύου ιατρών και μπορώ να έχω συνεργασίες με φόρα ασθενών. Έχω πρόσβαση σε καινοτόμες υπηρεσίες υγείας και τη δυνατότητα ενημέρωσης των τελευταίων ιατρικών νέων. Επιπροσθέτως, με τη διάθεση του Health Key σε ασθενείς, δημιουργούνται προϋποθέσεις για αύξηση εργασιών του ιατρείου μου. Τοποθετούμε στο χάρτη e-health στην Ελλάδα ανάμεσα σε διακεκριμένους επιστήμονες και φορείς. Health Key. Δύναμη στο γιατρό, αξία στον πολίτη.